ήθελα να μας πας λίγο στο αντικείμενο που μας έχεις φέρει. Έχω ξαναδεί να παρουσιάζουμε ένα τούβλο. Υπάρχουν πολλά τούβλα, αυτό εδώ είναι όμως ιδιαίτερο, ειλικρινά. Για ποιο λόγο? Διότι πρώτα απ' όλα αυτό το τούβλο έχει μια ιστορία. Τα τούβλα αυτά εδώ πέρα καταρχήν τα έφτιαχναν σε τοπικά εργοστάσια. Έβαζε και τη σφραγίδα του. Και έτσι λοιπόν αυτό το τούβλο πρώτα απ' όλα γράφει απάνω Κωνσταντινούπολη στη λατινική γραφή. Εδώ, κάτω. Σωστά εκεί κάτω. Και απάνω το Καρά Αγάθ ήταν μια περιοχή του κερατίου κόλπου, ένας μαχαλάς, μια γειτονιά. Τώρα λοιπόν θα δώσουμε το λόγο στο Θάνο, γιατί θέλουμε οπωσδήποτε να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες για το τούβλο. Είναι ειδική στιγμή και συγκινούμε που το τούβλο αυτό είναι από την Κωνσταντινούπολη. Εγώ τη λατρεύω. Και έχουμε ένα αντικείμενο που είμαστε πολλά χρόνια πριν. Τα ταξιδέρια πολλά χρόνια πριν. Στο πιόνο. Τότε τούβλα, γιατί είναι εργοστάσια που φτιάχνουν τα τούβλα με αυτόν τον τρόπο, που ουσιαστικά γίνονται περισσαλιστά. Τεχνικές μέσες, είτε 6, είτε 12, είτε 24, είτε 24, έτσι μέσα, έγινε το τούβλο αυτό το δικό για να είναι πιο μοναδικό και στη συνέχεια. Παρακαλώ πολύ, Γιάννη μου, κάνε μου την ερώτηση κλειδί στον εκτιμητή μας. Πόσο θα εκτιμούσατε το κόστος για αυτό το τούβλο? Είναι 100 ευρώ. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Ελπίζω να μπορέσεις να διεκδικήσεις πολύ περισσότερο. Νόημα από οτιδήποτε. Το σχήμα είναι πολύ ασυνηθιστό, κάτι σαν σβούρα μια. Είναι πορσελάνι. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Καλώς ήρθες. Πώς ονομάζεσαι? Γιάννη με λένε. Γεια σου, Σας Γιάννη. έχω έρθει από την Κωνσταντινούπολη. Αυτό είναι τούβλο τουρκικό. Από χώμα. Γιάννη, μπορώ να το έχω στα χέρια μου? Τι Βεβαίως. γράφει πάνω, Γιάννη? Γράφει το όνομα που το έχουν φτιάξει το εργοστάσιο στην περιοχή, στην Κωνσταντινούπολη, στον κεράτιο κόλπο, και γράφει και την Κωνσταντινούπολη στα λατινικά. Λοιπόν, θα κάνω την πρώτη προσφορά. Για 100 ευρώ. Δεν περίμενα ο κύριος Δεμιλτζής να μου πει τριψήφιο αριθμό. Χάρηκα, γιατί είναι δύσκολος. Άρα ήμουν σε σωστό δρόμο. Παρ' όλα αυτά είναι έξω από τα αντικείμενα που συλλέγω και αγοράζω, οπότε θα μου επιτρέψει να μείνω εκτός αυτή τη δημοπρασία. Δεν θα συμμετέχω στη δημοπρασία. Δεν θα κάνω κάποια προσφορά. Και για να δούμε πού θα μπορέσει να καταλήξει πραγματικά. Δεμιλτζής να μου πει τριψήφιο αριθμό. Χάρηκα, γιατί είναι δύσκολος. Άρα ήμουν σε σωστό δρόμο. Είναι σίγουρο ότι είναι πολύ ελάχιστα τα λεφτά που δίνω. Μπορούμε να έχουμε συμφωνία? Το τούβλο να μείνει σε μένα και να σας κεράσω στο Βόσπορο ένα ρακί όλους μαζί. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ και να το έπαιρνα τώρα, θα σου το έδινα, να το ξαναεπιστρέψεις πίσω και θα ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ιδιαίτερα αυτό είναι. Και εγώ το ίδιο έτσι ακριβώς, δηλαδή, ιδιαίτερα είναι αυτό, ειλικρινά. Γιατί εγώ έχω ζήσει στην Τουρκία, έχω πολλούς φίλους και πηγαίνω έρχομαι 40 χρόνια. Ανατρίχιασε εντωμεταξύ με το που μου είπε ο κύριος Δεμιλτζής ότι θα μου επέστρεφε πίσω το αντικείμενο εφόσον με πλήρωνε. Με συγχωρείτε, αλλά πρέπει να αποχωρήσω.